Εδώ να πάρω λίγο την ευκαιρία και να πω δύο πράγματα που επειδή κατά καιρούς και μετά την καραντίνα είχα επαφές με κάποιους, με ανθρώπους εκτός Ελλάδας. Έχουμε μιλήσει και έχουμε πει. Ο ένας ήταν ο Τζέι Μαχμούντ, ο οποίος τον συνάντησα στη Σερβία και ο άνθρωπος μου είπε off the record ότι ένας σκοπός του είναι να βρει παιδιά τα οποία έχουν κλειστεί σε ένα μορφωτήριο και που δεν έχουν αναπτύξει είτε λόγο είτε κάποιες δεξιότητες και ενδιαφέρονται για την κομμωτική και να τα έχει με το μέρος του αφιλοκερδός, να τα εκπαιδεύσει να κουρεύουνε. Είναι ένα project που το έχει στο μυαλό του. Υπέροχος. Και το δεύτερο κομμάτι που έχω να σας πω είναι για αυτούς που με έχουν επηρεάσει. Έτσι. Στο ένα σαλούν, ο Πέντρο έχει μια φιλοσοφία πολύ ανοιχτή. Αν και είναι αυτό, Σασούν έχουν βγάλει πολλά συστήματα εκπαίδευσης, γιατί ήταν αυτός που έβγαλε το ABC. Τέλος πάντων, δεν έχει να κάνει. Είναι πίσω από ό,τι βλέπουμε. Είσαι στο μαγαζί μέσα και ταυτόχρονα με την κομμωτική σπουδάζεις ψυχολογία. Και λες εσύ, εγώ θέλω να δουλεύω 2 μέρες. Ωραία. Πες μου, πόσες μέρες θες να δουλεύεις, ποιες ώρες, τι σε βολεύει και εγώ είμαι εκεί να το ακούσω και θα το κάνουμε. Έτσι, μέσα στο κομμωτήριο, στο χώρο που έχουν, πρέπει να είναι 35-40 άτομα τα οποία δουλεύουν με διαφορετικές βάρδιες, δουλεύουν κάποια άλλα σε άλλο κομμωτήριο, δηλαδή γενικά ο τρόπος προσέγγισης του προσωπικού έχει αλλάξει τελείως. Έχουν έναν ο οποίος είναι εξαιρετικός τεχνίτης, ταυτόχρονα το παιδί βγάζει φωτογραφίες που στεγνώνουν με τα χέρια μας, δεν ξέρω πώς λέγεται, και είναι ο τεχνικός διευθυντής του ΕΝΑ. Αυτός, επειδή ασχολείται τον τελευταίο χρόνια με τη φωτογραφία, δουλεύει 2-3 μέρες, δεν ξέρω πόσες, και αυτό το αναφέρει και σε μια συνέντευξή του. Και έρχομαι να σταθώ σε αυτό που είπες προηγουμένως, Σταμάτο, ότι οι εποχές αλλάζουν πάρα πολύ. Μπορεί για μένα να φαίνεται παράξενο κάποιος, γιατί εγώ μπαίνω από τις 10 η ώρα το πρωί και δουλεύω 8 η ώρα το βράδυ, αλλά τα παιδιά, γιατί έχω μια κόρη όπως και εσύ, 23 χρονών, και τα παιδιά θα μεγαλώσουν μεθαύριο 19, γενικά δίνουν πολύ μεγάλη προτεραιότητα στη ζωή τους. Και έτσι είναι και λίγο ο τρόπος που θα τα προσεγγίσουμε. Φτάνει και από αυτά να έχουν τα σωστά ερεθίσματα. Δηλαδή να το κάνουν αυτό που κάνουν, τις όσες ώρες που είναι, όσο γίνεται καλύτερα, με την καλύτερη τεχνογνωσία και υψηλή γνώση. Αυτό είναι κάτι άλλο που μπορούμε να το πούμε μετά. Και τώρα έχουμε να πάω στο επόμενο ερώτημα, συγγνώμη που πήρα το λόγο. Κάθε άλλο, Γιώργο. Ωραία, διαφωτιστική ήταν. Ναι. Αυτή τη στιγμή το κομμωτήριο, εκτός από το θέμα του προσωπικού, έχει και άλλες προκλήσεις και τις ξέρουμε όλοι μας. Ποιες είναι αυτές και τι κάνει ο καθένας από μέρος του για να τις αντιμετωπίσει. Δεν θα μιλήσω μόνο για την ακρίβεια, είναι και οι πληροφορίες που έχει ο κόσμος, το πόσο απαιτητικός είναι και πάει λέγοντας. Ο καθένας από πλευράς του μπορεί να τοποθετηθεί. Γιώργο. Δεν μιλάει κανείς. Τον έχω δίπλα μου, τον έχω πάρει. Δεν υπάρχει, είναι απάντηση στην ερώτηση. Ό,τι έχει να κάνει με σχέση, έτσι, παραμένει ένα μυστήριο. Εμείς τώρα τυχανέμαστε και κομμωτές και ιδιοκτήτες, οπότε καλούμαστε να υπηρετήσουμε αυτές τις δύο ιδιότητες που είναι απέναντι, το ένα είναι αυτό, η σχέση μετά που έχουμε με τους συνεργάτες μας και η σχέση που έχουμε με τον πελάτη μας. Νομίζω το βιώνουμε στην καθημερινότητα. Μεγαλείο και φρίκι. Μεγαλείο γιατί από τη μία αγαπάμε την κομμωτική πολύ. Δύσκολο γιατί εντάξει, έχουμε ένα κράτος το οποίο εντάξει, δεν θα έλεγα ότι είναι πατέρας, ούτε καν αμέτωχο, μας δυσκολεύει κιόλας. Τώρα, όσο αφορά το προσωπικό, νομίζω ότι δεν θα μπορούσε να είναι κι αλλιώς, γιατί οι σχέσεις περνάνε κρίση σε όλα τα συστήματα, ό,τι έχει να κάνει με ανθρώπους. Και αυτό βέβαια τώρα οι ψυχολόγοι και οι κοινωνιολόγοι έχουν να πούνε περισσότερα, έτσι, είναι βαθύτερο. Θες το υπερεγώ, θέλεις ότι όλοι νιώθουμε ότι είμαστε το κέντρο του κόσμου, τηλεπερσόνες, θέλεις ότι αβασάνιστα μέσα σε λίγες ώρες θα γίνουμε πλούσιοι. Λίγο το ένα, λίγο το άλλο. Ο καθένας έχει φτιάξει ένα μικρό κόσμο που έχει απαιτήσεις περισσότερες παρά υποχρεώσεις.
και θέλουμε αβασάνιστα να είναι όλα γύρω από εμάς. Δηλαδή νομίζω ότι αν θα κάνουμε μια ανάληψη ευθυνών ο καθένας και γίνουμε λίγο πιο όριμοι, τότε πιστεύω ότι θα είμαστε καλύτερα με τον εαυτό μας και τότε θα χτίσουμε και καλύτερες ομάδες κλπ. Και όχι ο καθένας να νιώθει ότι είναι το κέντρο του κόσμου. Είτε δουλεύει στο κομμωτήριό του, είτε κάτω από μια ομπρέλα, είτε δουλεύει home service, είτε. Νομίζω ότι αυτή η διάσπαση έχει φέρει το να μην το ταξίδι είναι τόσο ωραίο και να μας ταλαιπωρεί όλους. Δηλαδή, ρωτάς ρε παιδί μου τους ιδιοκτήτες, σου λέει πρόβλημα το προσωπικό. Ρωτάς το προσωπικό, νομίζω ότι ένας πρέπει να μπει στα παπούτσια του αλλού, να δημιουργηθεί μια ενσυναίσθηση. Και αυτό είναι μια, αν θέλεις, πρόκληση και πρόσκληση για τα νέα παιδιά που έρχονται. Και για τους νέους ιδιοκτήτες, ενδεχομένως, έτσι. Κάπως έτσι εγώ τα νιώθω τα πράγματα. Σταμάτη μου. Πρόκληση. Για μένα είναι 3 πράγματα σήμερα. Το πρώτο είναι σημαντικό για τη διαχείριση της ακρίβειας. Πρέπει να γίνεται σωστή διαχείριση εξόδων-εσόδων. Σημαντικό. Δεύτερον είναι η εκπαίδευση. Και το τρίτο, η εμπιστοσύνη. Η εμπιστοσύνη το μεταφέρω στο θέμα να μπορέσει σήμερα, έχει φτάσει στο κομμωτήριο περισσότερο από την παλιά. Δεν είναι μόνο ένα καλό κούρεμα ή ένα καλό χρώμα. Είναι να μπορέσει το τι σέρβις θα πάρει η πελάτησα, με τι ψυχολογία θα βγει έξω από το κομμωτήριο. Είναι 2 φορές πιο δύσκολο από την παλιά. Γιατί και αυτές οι γυναίκες που έρχονται σε εμάς έχουν και αυτές τις δικές τους δυσκολίες σήμερα. Πάρα πολύ άγχος, εργάζονται πάρα πολύ. Τα παιδιά τους που θα μεγαλώσουν, παλιά τα παιδιά μεγαλώναν, εγώ μεγάλωσα με τη μάνα μου στο σπίτι και σήμερα δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Που σημαίνει μια γυναίκα έχει περισσότερες δυσκολίες για μένα, θεωρώ σήμερα. Που σημαίνει το κομμωτήριο τον βλέπει όχι μόνο να φτιάξω το μαλλί μου, που είναι πάρα πολύ σημαντικό για να μπορέσει να νιώθει όμορφη, να φτιάξω και την ψυχή μου. Καλώς ή κακώς είμαστε πολλές φορές ψυχολόγοι, πάντα ήταν αυτό το επάγγελμα και τώρα είναι περισσότερο. Αυτά. Ψυχολόγοι δεν είμαστε. Ναι, σε αυτό εγώ έχω μία. Κι εγώ ψυχολόγος δεν είμαι. Όχι, δεν αλλοιώνω τη συζήτηση. Ψυχολόγος για μένα, ξέρεις τι είναι, δεν θα πάει να μου πει το πρόβλημά της να της λύσω εγώ, αν έχω πρόβλημα με τον άντρα μου. Ψυχολόγος είναι να μπορέσω να νιώσει θετικά, να νιώσει ότι έχω αυτοπεποίθηση με τον εαυτό μου. Αυτό το πράγμα είναι θέμα ψυχολογίας. Να κάνω μια ερώτηση. Την εικόνα τους φέρνει. Αυτό μπορεί να μας δώσει τεχνητή νοημοσύνη. Όχι. Αυτό. Όχι. Γι' αυτό πριν είπα ότι θα Συγγνώμη Μου που σε δώσες διακόπτω. πάσα. Αυτό Μου δώσες δεν πάσα. μπορεί να μου το δώσει. Όχι. Γι' αυτό το δεν είπα. με πειράζει όμως. Είναι Συμφωνούμε αυτή η όλοι. συναίσθηση, αυτό το πράγμα. Και εσύ συμφωνείς. 100%. Ωραίο. Αυτό. Ναι, συμφωνώ απόλυτα με αυτό που λες. Γι' αυτό είπα πριν, όταν είπα ότι η κομμωτική δεν θα πεθάνει ποτέ. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Να πω κάτι πάνω σε Ναι, αυτό. Συμφωνώ με το κομμάτι του σέρβις. Ότι πρέπει να έχει ένα σέρβις κτλ. Αλλά αυτό που δίνει τελικά αυτοπεποίθηση στον πελάτη μας είναι να δει την εικόνα του όσο πιο όμορφη, όσο πιο ωραία γίνεται. Αυτό θα του δώσει την αυτοπεποίθηση στο τέλος της ημέρας. Έτσι δεν είναι? Και ώσπου να φτάσουμε στην εικόνα, το πάπενγκ, ρε παιδιά, το ταξίδι, η φροντίδα. Καλά, σίγουρα. Αυτό. Σίγουρα. Αυτό δεν το δίνει. Η αλήθεια είναι ότι αυτό, παιδιά, να σας κάνω και Αυτό. μια. Για μένα είναι το οποίο είναι Έτσι, ρε πρακτικό. παιδιά, αυτό, ρε Και ο λόγος που έκανα και το χειρόσοφική είπα πιο πριν, σύμφωνοι με όλα αυτά, αλλά αυτό που γίνεται, αυτή η διαδρομή, να γίνεται και σωστά. Γιατί πολλές φορές δίνουμε στο καλύτερο, πιο ακριβό πιάτο, στα καλύτερα τα γύρω-γύρω, αλλά το περιεχόμενο είναι πολύ άλλο. Τι θέλω να πω, ότι πολλές φορές η παροχή αυτή καθεαυτή, στα χρόνια, γι' αυτό και είμαι λίγο κάθετος σε κάποια πράγματα, δυστυχώς το αντικείμενο και η τεχνογνωσία που έχει πολύ όσον αφορά σε αυτό που παρέχουν είναι ελλειπής. Και κοιτάνε να φορτώσουν τα γύρω. Δεν κρινόμαστε γι' αυτό. Δυστυχώς, ξέρεις τι γίνεται, στην εποχή της εικόνας ελοχεύει, δηλαδή, εμένα πολλές φορές, εγώ είναι καλύτερα να επενδύσω, να μάθω, να είμαι λίγο πιο ακριβής σε αυτό που κάνω, στο κούρεμα, προσιλωμένος. Εγώ δεν μιλάω και πολύ στον κόσμο μου, ξέρεις, μιλάμε, συζητάμε, επικοινωνούμε και με focus σε αυτό. Δυστυχώς για μένα δεν μπορώ να το κάνω ταυτόχρονα να μιλάω
και να κουρεύω και να μπορέσω να υποστηρίξω αυτά που η γυναίκα έχει υποστεί την πίεσή της και όλα αυτά, γιατί εγώ, συγγνώμη που ανοίγομαι έτσι στα μάτια μου, δεν είμαι ψυχολόγος. Δεν έχω εκπαιδευτεί για αυτό το πράγμα. Εγώ έχω εκπαιδευτεί και έχω κάνει πολύ μεγάλη δουλειά στο να επικοινωνώ με τον πελάτη, να ακούσω αυτό που θα με πληρώσει, είμαι υποχρεωμένος να το κάνω όσο καλύτερα μπορώ, ως καλός επαγγελματίας που κάνω αυτή τη δουλειά. Εγώ τοποθετώ τον εαυτό μου ως τεχνίτη παροχής υπηρεσιών μαλλιών. Δεν θεωρώ τον εαυτό μου ούτε καλλιτέχνη, ούτε κομμωτή, ούτε εκπαιδευτή, τίποτα. Προσπαθώ να κάνω αυτό που κάνω όσο μπορώ καλύτερα. Άρα. Δεν είσαι καλλιτέχνης, πιστεύεις? Εγώ δεν θεωρώ. Ακόμα μου ράσει ταμπέλες τώρα, δεν μου βγαίνει νόημα. Ναι, ξέρεις για ποιο λόγο. Όχι, θα σου πω για ποιο λόγο δεν θέλω. Έχοντας ως πρότυπα ανθρώπους εκτός ελληνικής επικράτειας και βλέποντας πώς ένας καλλιτέχνης έχει απίστευτη παιδεία, κουλτούρα, μπορεί να πάει σε ένα μουσείο, να γυρίσει, που εγώ δεν πάω όχι σε μουσείο. Εγώ περιμένω το Σαββάτο να γυρίσω ή την Κυριακή να πάω να κόψω μια κούκλα, να βρεθώ, ή να πάω να πιω μια μπύρα, να ξεκουραστώ, να κάνω. Δυστυχώς το λέω, η παιδεία μου σε αυτό είναι πολύ φτωχή. Έχω επιρροές, αλλά δεν μπορώ να θεωρήσω τον εαυτό μου καλλιτέχνη. Έχοντας δει δηλαδή ανθρώπους που φτάνουν σε την τέχνη τους, την έχουν φτάσει σε ένα άλλο επίπεδο. Εάν εσύ με χαρακτηρίσεις καλλιτέχνη, έχεις το κάθε δικαίωμα, εσύ, πελάτης, πολλές φορές μου το λένε αυτό, αλλά εμένα αυτά αξίζει, δεν μου χαϊδεύουν τα αυτιά. Ερώτηση. Πάνω σε αυτό. Σου ζητώ συγγνώμη. Ο Μοράλης είχε πει, μεγάλος ζωγράφος της εποχής, έχει θεός χρόνος. Ένας που δουλεύει, βάζει τα χέρια του. Ένας εργοδηγός βάζει τα χέρια του και το μυαλό του. Ένας καλλιτέχνης βάζει τα χέρια του, το μυαλό του και την καρδιά του. Αυτό δεν θεωρείς εσύ, εγώ δηλαδή, και ο καθένας μας, ότι πραγματικά ότι μπαίνουμε ψυχή εν σώμα δηλαδή, σε αυτό, μέσα στο θέμα της ψυχολογίας της γυναίκας να την ομορφύνουμε. Γι' αυτό λέω καλλιτέχνης. Εγώ δεν έχω να πω τίποτα για τον τρόπο που το σκέφτεσαι. Και τον τρόπο που εσύ το ασπάζεσαι, δεν θα έρθω σε καμία αντιπαράθεση. Όχι, δεν έχουμε σε αντιπαράθεση. Είναι μια άποψη. Το σέβομαι. Μα η διαφορετικότητα είναι υπέροχη. Απλώς θέλω να σου πω. Και μου δώσεις πάσα. Ότι έχοντας δει, δηλαδή, τι να σου πω. Δεν θα σου πω τους μεντορές μου. Έχοντας δει τη Σίλβια που είναι στο Σασούν. Είναι μια άφατη, τι ξέρουν πολύ. Έχοντας δει πώς σκέφτεται. Μου έλεγε που πάει διακοπές στην Ιταλία και βλέπει αυτά τα μουσεία. Εγώ δεν έχω τέτοια ερεθίσματα. Γιατί για να πάρεις από ένα σημείο και μετά ερεθίσματα, φαντάζομαι ότι υπάρχει ένας Έλληνας που είναι στο Σασούν τα τελευταία 6 χρόνια. Ο άνθρωπος αυτός δεν ασχολείται με το πώς να κουρεύει καλύτερα, αλλά κάνει μαθήματα αυτογνωσίας, έχει άλλα ερεθίσματα για να μπορεί να παράγει και να δείχνει στον άλλον πολύ διαφορετικά. Εγώ, για να μπορέσω να έχω αυτή την άνεση κοντά σας, έχω κάνει 6 χρόνια ψυχοθεραπείας με ειδικό άνθρωπο, ώστε ήμουν ένας άνθρωπος που ήμουν πολύ οξύθυμος, που το έχω κάπως καταφέρει. Και για να μπορεί ο λόγος μου να είναι πιο δομημένος, πολλή δουλειά σε αυτό. Οι άνθρωποι, ας πούμε, που μεταφέρουν γνώση ή που εκπαιδεύουν ή που βγάζουν μόδα, έχουν τελείως διαφορετικά ερεθίσματα. Άρα, εγώ δεν μπορώ να έρθω να πω σε σένα είμαι καλλιτέχνης, δηλαδή ντρέπομαι να το πω. Και πολλοί που το γράφουν ή εκπαιδευτής, το να σου δείξω ή να σου μεταφέρω τη φιλοσοφία μου, βέβαια, κανένα πρόβλημα. Αλλά αυτό αυτομάτως. Εμένα, σου μιλάω για μένα, να βάλω τον τίτλο από κάτω, να αυτοανακηρυχθώ βασιλιάς σε μια χώρα που είναι το πιο εύκολο πράγμα. Όχι, από βασιλιάδες, άλλο τίποτα. Είμαι ενάντια. Το αν εσύ θες να με πεις έτσι θα το σεβαστώ, αλλά δεν θα κουβαλήσω αυτή την ταμπέλα. Αν κάτι δεν σηκώνω λόγο, είναι ότι προσπαθώ και αν είμαι πάνω από την καρέκλα, θα κάνω το καλύτερο δυνατό βάσει της εκπαίδευσης που έχω πάρει. Που σημαίνει το 50% είναι το κατώτερο και το 75% είναι το ανώτερο. Το 100% στο αποτέλεσμα ποτέ δεν θα το έχω. Ξέρεις γιατί? Και στα βίντεο που βγάζω και κάνω, ποτέ δεν είμαι ευχαριστημένος. Λέω εδώ που είχα πρόβλημα. Είναι θέμα μυαλού. Το ανικανοποιητό. Άρα έρχομαι να σου πω ότι τον εαυτό μου τον βλέπω ως επαγγελματία. Που προσπαθώ να κάνω το καλύτερο. Και το έβνασμα όλων αυτών των πραγμάτων είναι γιατί σε μια εποχή που δεν είναι λάθος να εκφράζει το καθένας όπως θέλει, το να ντύνεται, το να συμπεριφέρεται, αλλά θα ήταν πολύ καλό, γι' αυτό και θέλω να γνωρίσει ο κόσμος, εσάς, τον καθένα, να δει τι γίνεται πίσω από αυτό. Άρα, με το κάθε πελάτης ή μια εταιρεία να νομίσει κάποιον καλλιτέχνη είναι σεβαστό. Αλλά ο όρος καλλιτέχνης για μένα είναι, σου μιλάω, για μένα είναι, για τον Γιώργο τον Ιατρόπουλο, το θεωρώ κάτι πάρα πολύ ιερό. Δηλαδή,
θα μπορούσα να βάλω ας πούμε, τον εαυτό μου που γράφει καλλιτέχνης και να δίπλα στο Γιάννη Σκουμάτζη που γράφει και αυτός καλλιτέχνης. Είναι κάτι ταυτόσιμο. Δηλαδή, κατάλαβες, ως επαγγελματίας που προσπαθώ να κάνω και έχω πάθος για εξέλιξη, ναι. Ξέρεις τι θα έπρεπε να κάνω σαν καλλιτέχνης? Να παρατήσω τα πάντα, να κλείσω το κομμωτήριο, να μην έχω την οικογένεια, αν θες, και να αρχίσω να έχω ερεθίσματα πολύ διαφορετικά στο να αρχίζω να δημιουργώ. Αλλά δεν μπορώ να το κάνω γιατί ξέρεις τι, στην καρέκλα μου δεν θα καθίσει μία κυρία ή μία γυναίκα που δεν έχει ανάγκη. Θα καθίσει μία γυναίκα που δουλεύει 12-13 ώρες, που έχει 3 παιδιά, που φέρει τα μαλλιά της εύκολα. Και εγώ καλούμαι να τη βοηθήσω, να της κάνω την εικόνα της όσο μπορεί καλύτερη. Η οποία σε μένα θα έρθει 2 με 3 φορές το χρόνο. Και θα πάει και άλλες 10 φορές σε άλλα κομμωτήρια. Άρα εγώ είμαι υποχρεωμένος να κάνω το καλύτερο δυνατό, το καλύτερο. Γιατί τα λεφτά που θα μου δώσει πρέπει να ανταποκρίνονται πολύ περισσότερο σε αυτό. Εκεί εγώ δεν βάζω τον εαυτό μου ως καλλιτέχνη. Ως καλό επαγγελματία. Και δυστυχώς, λυπάμαι που το λέω, σε όλα τα επίπεδα οι καλοί επαγγελματίες πλέον είναι λίγοι. Και ξέρεις για ποιο λόγο το λέω? Δεν το λέω μόνο για την κομμωτική. Γιατί δεν υπάρχει η ευγένεια, ο λόγος και η σωστή επικοινωνία. Το αν εγώ μία γυναίκα της ανεβάσω την ψυχολογία, την κάνω να αισθανθεί, αλλά το κούρεμα το έχω κάνει έτσι, αλλά το έχω καλύψει με το χτένισμα, εμένα δεν με κάνει καλλιτέχνη. Εγώ θέλω να μην της έχω μιλήσει πολύ, αλλά το κούρεμά μου να είναι εκεί. Θέλω να κουρεύω και να με βλέπει ο άλλος απέναντι. Δηλαδή, τι δίνει αυτό? Δίνει κάποιον OK που για μένα, σου μιλάω για μένα, έχει πειθαρχία σε αυτό που κάνει, προσπαθεί να κάνει το καλύτερο δυνατό και σέβεται τα λεφτά που εσύ έχεις βγάλει με μόκδο. Θα μου πεις είναι όλοι έτσι? Δεν ξέρω, δεν με ενδιαφέρει. Μα για εσένα το κάνει. Να, μπράβο. Έτσι πιστεύω ότι θα μπορέσω να επιβιώσω για τα επόμενα δύσκολα χρόνια, τα οποία υπάρχουν και έρχονται. Υπέροχο. Κάτι θέλω να πει ο Γιώργος. Ναι, συγγνώμη. Ρε παιδί μου, ναι, και να έρθουμε και στο παρόν τώρα, τι θα πω έτσι, λίγο πικάντικο, αλλά είναι αληθινή αλήθεια. Είμαστε το 19 πάνω στο σάλον, με κάποιους συναδέλφους και ακούμε φασαρία. Και είναι θα το πω, με κάτι φουσκωτούς, με δημοσιογράφους, στημένο ήταν όλο αυτό. Και να πηγαίνουν, ρε παιδιά, κομμωτές, με αφημί, να τους ζητάνε αυτόγραφα. Λίγο πιο κάτω, μιλάμε κάτι όχι που άκουσα, εγώ, Χριστοφίδης, το βίωσα. Και λίγο πιο κάτω βλέπουμε τον Άντωνη Μάσκολο, που είχα τη χαρά και την τιμή να κάνω και ένα κλάσικ μαζί του δεκαετία του 90, που για μένα είναι ιεροτέρας, έτσι. Και τον πλησίαζε μία ψυχή κάθε 1-1,5 λεπτό. Δηλαδή λίγοι του καταλαβαίνανε, λίγοι. Αυτό πριν 6 χρόνια. Τώρα μπορεί να το βαρελότο ακόμα πιο μεγάλο. Εντάξει, που για μένα ο Μασκόλο έχει προσφέρει πάρα πολλά στην κομμωτική. Αυτό είναι ένα βίωμα έτσι που γιατί τι θέλω να πω με αυτό, δεν συγκρίνω. Όχι, λέω ότι όλα είναι αλλιώς. Και δεν ξέρω πώς θα είναι και σε 10 και 15 χρόνια. Επειδή είμαι ένας άνθρωπος και εγώ που με την κοπή ασχολούμαι και αν έχω αυτή τη φήμη που έχω Χριστοφίδης κούρεμα, έχουν αλλάξει τα σχήματα, έχουν χαθεί τα σχήματα και έχει πάρει με έναν τρόπο το χρώμα. Να σου δεν έχει ο καθένας. Την ταυτότητά του. Και το κοινό. Ναι, ρε παιδί μου, και το κοινό του. Εγώ μίλησα για τη διαφορετικότητα. Συμφωνώ. Δηλαδή, αν ακούστηκα επικριτικό, το παίρνω πίσω. Όχι, έχει συμφωνώ. Και γι' αυτό εκτέθηκα και είπα ονόματα. Αλλά λέω πώς γύρισε τούμπα όλο. Και εμένα θα μου κάνει εντύπωση αυτό που λες. Παιδιά, το βίωσα, έτσι. Έχουμε έναν. Δηλαδή με τον Μπρούνο Πετίνη που. Ωραία, είναι ένας κομμωτής που είναι για μένα ιστορία. Δηλαδή, εγώ τον έβλεπα αυτό από κάτω και έλεγα Χριστέ μου τι κάνει ο άνθρωπος, τι μαγεία. Ταυτότητα. Απλά το σήμερα για τα παιδιά, δηλαδή, είπαμε τώρα 2 ονόματα. Που πραγματικά κάποια παιδιά δεν γνωρίζουν καν ποιοι είναι αυτοί. Θα μου το λες ευκαιρία να το ψάξουν. Επειδή είμαι παλιός. Ναι, έτυχε να είμαι παλιός, απλά μπορώ και έχω την δύναμη να κρίνω. Ας με συγχωρέσει μετά από 35 χρόνια ποιος είναι ο Μπρούνο και ποιος είναι. Δεν έρχεται το καινούριο για να καταργήσει το παλαιό. Όχι, βέβαια. Έρχεται να το εμπλουτίσει, να το διαφοροποιήσει. Γιατί αν δεν ξέρουμε από πού ερχόμαστε, δεν ξέρουμε πού πάμε. Και αυτό είναι πολύ ώρα για τα νέα παιδιά να ακούσουν και 2 ονόματα, να μπουν λίγο να το ψάξουν. 100%. Πρόσεχε τη διαφορά. Έχεις ένα Μπρούνο που πραγματικά ήταν real και αυτή τη στιγμή βλέπεις έναν καλά έναν άνθρωπος. Μπράβο του γιατί βγάζει λεφτά και καλά κάνει. Όπου όμως σίγουρα η φωτογραφία όμως. Επειδή η νεολαία έχει μάθει μέσα από αυτά τα φίλτρα τα ρημάδια
και βλέπει το αποτέλεσμα, ενώ ξέρει ότι είναι φίλτρο και σου λέει θέλω να γίνω έτσι. Αν ξέρει ότι είναι φίλτρο και το επιτρέπει στον εαυτό του, θα έχει συνέπειες. Συμφωνώ μαζί σου. Έτσι, το νέο παιδί είναι καταδικασμένο το τραύμα να το κάνει θαύμα. Πήρε καμένη υγεία, θα το αλλάξει. 100%. Θα το αλλάξει. Για μένα εκεί πρέπει να εστιάσουμε σήμερα στο πρόβλημα του fake. Μόνο. Του fake, γιατί είναι fake. Παιδιά, να κάνω είναι μονόδρομος τα νέα παιδιά να το κάνουν αυτό. Δεν έχει κάτι άλλο. Συμφωνώ. Θα κάνω μια ερώτηση να σας πω εδώ και για τον κόσμο ότι για να μπορέσει να γίνει όλο αυτό υπάρχει κάποιος άνθρωπος μαζί με μένα που φτιάχνουμε τις ερωτήσεις, μέχρι και φωτογραφίες έστειλα από εσάς για να μου λίγο κάνει και να μου βγάλει τις ερωτήσεις. Εδώ όμως θα σας βάλω μια ερώτηση την οποία ο άνθρωπος που είναι από πίσω έχουμε σκεφτεί να κάνουμε μια εκπομπή πάνω σε αυτό, το οποίο θεωρώ ότι ίσως μας δώσει κάποιες απαντήσεις. Ο καθένας από εμάς έχει προβλήματα που αφορούν τον κλάδο μας. Σωστά. Πιστεύετε ότι υπάρχει κάποιος που σας εκπροσωπεί? Τα σωματεία σας εκπροσωπούν? Εγώ ανακατεύτηκα λίγο με αυτό. Ωραία. Μπήκα λίγο με αυτό και είδα έναν άνθρωπο που δούλευε και έκανε το οποίο τάφησε τελείως. Δεν μπόρεσε να βγάλει άκρη. Ο οποίος άνθρωπος αυτός, έχω σκοπό να τον... γιατί πρόκειται για πολύ αγαθή ψυχή. Έτρεχε, έχασε ώρες από το μαγαζί του. Πήγα κι εγώ μαζί του και κούρεψα τίποτα. Έτσι, έκανα κάποια πράγματα αυτά με 0 ενδιαφέρον. Τρέχανε σε βιοτέχνες, τρέχανε σε επιμελητήρια, σε όλα αυτά για να διεκδικήσουν κάποια πράγματα. Τα οποία και κάποια στιγμή είχα κάνει και μια ερώτηση κάπου, ευγενική η κυρία, κανένα πρόβλημα και έλεγα ότι αυτά που λέτε και αυτά που διεκδικούμε, κάποια μεγάλα κομμωτήρια. Χριστό, μεγάλα, συγχωρήστε με. Δυστυχώς στον κόσμο υπάρχει αυτό. Κάποια κομμωτήρια που τα ξέρει ο κόσμος. Χωρίς να θέλω να υποτιμήσω κανέναν. Έχουν ενδιαφερθεί να μπουν στο σωματείο της περιοχής τους, ώστε αυτό να πούνε ρε παιδί μου, ΦΠΑ θέλουμε να είναι τόσο, γιατί δεν μπορούμε να επιβιώσουμε. Το ρεύμα μας. Όχι. Και αυτά σιγά σιγά με τον χρόνο φθύρουνε. Θες συμφέροντα, θες οτιδήποτε. Εγώ μέσα από αυτά που είδα, χωρίς να έχω άποψη και γνώμη, είδα ότι δεν βρίσκεται άκρη. Όλα αυτά πιστεύετε ότι θα μπορούσε κάποια στιγμή κάποιοι να εγγυηθούν και να μπορούν τα προβλήματα που υπάρχει στον κλάδο, προσέχτε, χωρίς κανένα όφελος, χωρίς καμία εταιρεία από πίσω, έτσι. Μιλάμε τώρα για ανθρώπους. Για κομμωτική. Ναι, μιλάμε για κομμωτική, όπως και εγώ κάνω μια εκπομπή και δεν θέλω κανένα χορηγό και τίποτα. Της Ελλάδας. Μπράβο. Ο οποίος θα μπορούσε να πει, ξέρεις κάτι, αν έχεις εσύ -12, θα το έχει και αυτός και αυτός και στο χωριό που είναι πάνω. Αλλά αυτό δεν υπάρχει. Να υπάρχει ένα πλαφόν, να υπάρχει. Η ερώτηση ποια είναι? Η ερώτηση είναι. Μια φωνή να υπάρχει. Ναι, θα θέλατε να υπάρχει μια φωνή. Θα συμφωνούσατε να παίρνατε μέρος. Βέβαια, προσέχτε, εγώ έχω γραφτεί σε ένα σωματείο. Γράφτηκα, δεν ξαναπήγα. Γιατί είδα ότι η δραστηριοποίηση, αυτά που γίνονται, δεν είναι ουσιαστικά. Και δυστυχώς υπάρχει και η πολιτική στη μέση, που εμένα δεν θέλω να με την προσωπεύει. Εγώ δηλαδή μου ζητήθηκε και έκανα 6 βίντεο, ένας συνάδελφος ζητούσε 2.800 ευρώ για αμοιβή για το κάθε βίντεο, εγώ τα έκανα δωρεάν και ό,τι λεφτά πήρα από το μεμονητήριο τα έκανα πάλι δωρεάν. Βέβαια ήταν ο φίλος και ο γνωστός που με ήξερε και προς τιμή του και έτρεχε και έκανε. Αλλά είδε ότι έτρεχε και έκανε μόνος του. Μαζί με μια κυρία που ήταν πρόεδρο και με κάποιοι άλλοι. Και έβλεπα όταν συναντιόντουσαν με τους προέδρους επιμελητηρίων, δηλαδή το να πάει κουβέντα πιο πάνω, ήταν πολύ δύσκολο. Αυτά που λέμε, τις ανάγκες που έχουμε ως κομμωτές, ποιος υπάρχει κάποιος να σας εκπροσωπήσει, θα θέλατε? Βέβαια. Σταμάτη με κοιτάς σκεπτικός και λες τώρα τι λέω, Όχι. Είναι μια ερώτηση που δεν την είχα, αλλά επειδή μέσα από αυτή τη συζήτηση βγαίνουν πολύ ωραίο, αυθεντικό, μου αρέσει αυτό. Θα σου πω, είμαι λιγάκι σε αυτό τώρα, πάντα, δεν ξέρω, η γυναίκα μου λέει, μου πας κόντρα, πολλές φορές να πάω κόντρα. Δεν το κάνω για να πάω κόντρα, απλά σκέφτομαι, προσπαθώ να δω όλες τις πλευρές, από παντού. Ξεκινάω και λέω, αν μπορούσε ο κομμωτής να αξιολογήσει καλύτερα τη δουλειά του, σε ένα χωριό, εδώ, από εκεί, και να μπορέσει να βάλει πιο ακριβά την τιμή του. Θα μου πεις γιατί το ξεκινάω τώρα, ξεκινάω αντίστροφα. Μπορεί να θεωρηθεί κουτό αυτό που θα πω. Να ανεβάσει τον τιμοκατάλογό του, να σεβαστεί τον εαυτό του. Ανεβάζοντας τον τιμοκατάλογό του, βοηθάω και έχω μεγαλύτερο τζίρο.
Ο τζίρος βοηθάει και πάει στο κράτος. Όταν αυτή τη στιγμή, για μένα, το κράτος δει ότι υπάρχει δύναμη σε αυτόν τον κλάδο, αυτόματα έχουμε δύναμη και εμείς. Όταν εμείς δεν έχουμε αυτή τη δύναμη, είμαστε για τίποτα. Δηλαδή, από εμάς ξεκινάει. Γιατί το λέω για τον τζίρο. Όταν ξεκινάει και θα του πει, ξέρετε, εγώ σου κάνω ένα τζίρο και πληρώνω αυτά τα λεφτά και έχω και 3.500 από πίσω μου εργαζομένους. Συγγνώμη, το παίρνω πίσω. Όχι, δεν έχω θέμα. Έχεις δίκιο να φάνει ότι κάνουμε και διαφήμιση. Όταν πάει και λέει, έχω αυτούς τους εργαζομένους, πληρώνω αυτά και θέλω αυτό, έχει δύναμη. Εμείς με τι δύναμη θα πάμε όταν δεν κάνουμε ούτε τζίρους, ούτε δείχνουμε πολλές φορές και δεν το λέω αυτή. Βάζω τον εαυτό μου, δεν το παίζω ούτε εφορία, ούτε μη εφορία, ούτε προσπαθώ να κάνω κάτι. Δεν αξιολογώ σωστά τη δουλειά μου για να μπορέσω να έχω δύναμη και να με σεβαστούνε. Κοίτα, γενικότερα, τέλος πάντων, να πούνε και τα παιδιά, να μην παίρνω εγώ το λόγο. Νομίζω όμως ότι χρειάζεται, ίσως πρέπει να αναθεωρήσουν κάποια πράγματα. Σίγουρα αν υπήρχε μια φωνή από τους κομμωτές και έξω, ουσιαστική και καθαρά για τους κομμωτές, θα έλυνε πάρα πολλά προβλήματα. Όπως και αυτό με το προσωπικό ίσως και με τις εταιρείες που λέμε ίσως και με πάρα πολλά πράγματα. Ισχύει η ενώση βέβαια. Δηλαδή, κάποια στιγμή το 2000 στην Νορβηγία, γιατί μιλάμε για τη φωνή των κομμωτών, εκεί λοιπόν έχουν ένα σωματείο κομμωτών το οποίο λειτουργεί. Κάποιες εταιρείες λοιπόν βγάλανε τα επαγγελματικά τους προϊόντα σε αντίστοιχα boots μαζικής ουσιαστικά πώλησης προϊόντων και ο Σύλλογος των Κομμωτών της Νορβηγίας τους έστειλε μήνυμα ότι αν σε περίπτωση δεν τα αποσύρετε θα τα θεωρήσουμε μη επαγγελματικά και θα τα βγάλουμε όλοι από τα κομμωτήριά μας. Την επόμενη μέρα οι εταιρείες θα είχαν μαζέψει. Οπότε πιστεύω στη δύναμη του... Ναι. Τώρα, στην Ελλάδα... Εντάξει, εδώ είναι ένα πράγμα το οποίο θα κάνω μια εκπομπή γι' αυτό. Να το κάνεις. Γιατί είναι ότι το έχω. Να το κάνεις. Επειδή το θα έρθουμε πανώ. Εγώ δεν έχω... Υπάρχει ένας άνθρωπος που του έχω... Ξέρω για τις αγαθές προθέσεις του. Έκανε φοβερά πράγματα, έκανε πίσω μαζί με μια άλλη κυρία. Δεν πιστεύω στις ιδιωτικές πρωτοβουλίες, ούτε σε community και τέτοια καθόλου. Πιστεύω σε αγαθές προθέσεις και αν θέλω να σας πω, αν υπάρχει ένας άνθρωπος που μπορεί να διεκδικήσει, αλλά να παίρνει ένα μέρος, να δίνουμε μια συνεισφορά, αλλά να ξέρουμε μακριά από συνδικαλιστικά. Ένας ο οποίος, πού να το πω, κάνει marketing για τους κομμωτές. Τρέχω για τους κομμωτές. Να υπάρχει γραμματέας που να πληρώνεται. Όλα αυτά χρειάζονται πολλή οργάνωση, παιδιά. Ναι, και αυτά γινόντουσαν στην αρχή και με κάποιες εισφορές που δίνανε και να είναι από ανθρώπους που δεν χρειάζεται να λείπουν από τα μαγαζιά τους. Γιατί όλοι αυτοί οι άνθρωποι που κάναν το έργο αυτό χρειαζόταν να λείψουν από τις δουλειές τους. Και εκεί ήταν και το πρόβλημα. Ξέρεις, μεταπέφτανε με εταιρείες διάφορα συμφέροντα. Νομίζω ότι χρειάζεται κάτι πιο δομημένο, ίσως και πιο ουσιαστικό, ίσως. Αλλά επειδή σας έχω και τους τρεις, γι' αυτό και το δραστικό. Λοιπόν, για να απαλύνουμε λίγο τη συζήτηση, θα ήθελα να μου πει ο καθένας σας ό,τι πιο αστείο περιστατικό είχατε ποτέ στην καριέρα σας. Σας έχει τύχει. Πολλά, είναι μεγάλη καριέρα. Μία παρένθεση είναι το brand που εκπροσωπώ, σας δώσω συγγνώμη, δεν είναι διαφήμιση, δεν θα βγαίνει εκτός κομμωτηρίου τώρα πια. Θα είναι μόνο κομμωτήρια. Είναι ένα πράγμα που έδωσα συγχαρητήρια. Πραγματικά. Όχι, θα το πεις. Όχι, τώρα θέλω να το πεις. Όταν λέω είναι κομμωτήριο, είναι κομμωτήριο με υπογραφές. Και το λέω και το υπογράφω. Είναι μόνο στα κομμωτήρια. Μόνο κομμωτήριο. Το brand που έχεις εσύ αυτή τη στιγμή. Στο brand που είμαι ambassador στη Sebastian. Δεν έχω πρόβλημα. Sebastian, να το πεις. Η Sebastian υπογράφηκε φέτος. Η Sebastian μόνο έκανε ένα rebrand αυτή τη στιγμή. Πραγματικά τώρα φεύγω για Παρίσι την άλλη εβδομάδα. Αυτό είναι εξαιρετικό. Για δουλειά 5 μέρες και υπογράφηκε γιατί ήρθανε. Είχα πει τους προβληματισμούς. Προς Θεού, δεν είμαι εγώ κάτι το ότι μπορεί να είμαι Sebastian. Είχα πει τους προβληματισμούς μου ότι θα ήθελα, γιατί αγαπάω αυτό το brand. Υπογράφηκε χαρτί στην Ελλάδα, ενώ στην Ευρώπη είναι ελεύθερο. Μόνο στην Ελλάδα είπαν ότι αυτό θέλω να είναι μόνο στα κομμωτήρια. Και στα e-shop πάλι. Αν θα είναι, όχι στα e-shop, πρέπει να έχει κομμωτήσει. Είναι μια διαδικασία. Αυτό σημαίνει ότι η εταιρεία, αυτό θα σου πω πώς εγώ το καταλαβαίνω. Εκπαιδεύει κάποιον που είναι ειδικός να δίνει την πληροφορία και να έχει ανάλογα με τις ανάγκες του πελάτη το κατάλληλο προϊόν. Αυτό. Δεν υπάρχει εγώ, και δεν το λέω ευθύν, εγώ χάρηκα πάρα πολύ και λέω ευτυχώς. Ήταν η πιο σωστή κίνηση
να νιώθω ότι αυτό εδώ δεν θα το βρει. Συγγνώμη για τη λέξη που είναι εντελώς κιόλας. Γιατί δεν παίρνουμε λεφτά, δεν έχουμε. Είναι όπως το λένε. Λοιπόν, πάμε σε αστεία περιστατικά. Ποιος να ξεκινήσει, ο Τόλι? Ο Τόλις έχει να πει πολλά. Αστείο. Έλα, μασάς. Ο Σταμάτης νομίζω. Να ξεκινήσει. Το πιο αστείο πράγμα που μου έτυχε ποτέ. Εσείς θα τα πείτε. Μεταξύ. Εντάξει, εγώ τώρα το λέω γελάω, τότε δεν έκλαιγα. Πρώτο κούρεμα στο Πέτρο Αμάραντο με αυτά τα ψαλίδια που ήταν και αυτός. Και τότε κουρευόταν οι κυρίες, ερχόντουσαν δωρεάν για να μάθουμε εμείς. Μεγάλης ηλικίας οι γυναίκες. Και είναι μια κυρία που είχε ένα καρεδάκι μέχρι εδώ και μου λέει: η δασκάλα θα το πάσει εδώ καρεδάκι, ότι μπορούμε καρεδάκι τώρα αυτή. Και βάζω, παιδιά, το ψαλίδι, όπως είμαι εδώ πέρα, σε αυτό το σημείο εδώ. Είναι το μαλλί, είναι η μία λεπίδα εσωτερικά, η άλλη λεπίδα εξωτερικά. Και ξεκινάω και επειδή είναι μεγάλης ηλικίας, το αυτί και ο λοβός, που έχω και σκουλαρίκι, ήταν χαλαρό. Και έτσι όπως ξεκινάω σιγά σιγά τρεμόμενος αυτή τη στιγμή, το μόνο που είδα, σας ζητώ συγγνώμη, ήταν να στάζει λίγο αίμα εδώ πάνω. Έχω φάει πάνω όπου σταματάω, όπου δεν θα ξεχάσω, παιδιά, όχι κρύος υδρότας, όχι το βρακί μου έγινε. Όπου μου λέει, παιδάκι μου, μη στεναχωριέσαι. Εκεί με το αυτή μου. Λέω αυτή το φωτογραφία. Φαντάσου πόσες φορές την έχω φάει το αυτή της. Μην αγχώνεσαι, έρχεται η δασκάλα. Έμεινα άναυδος. Δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Δηλαδή, και τότε κουρεύω καρέα αυτή από τώρα και σκέφτομαι η εικόνα μου πολλές φορές και τρέμει. Κάποιες φορές τρέμει το χέρι μου και λέω όχι. Τώρα με ακούνε και δεν θα ξανά. Δεν το έχω πάθει με άλλο τρόπο στο περίπου. Αυτό. Τόλις. Σε ένα κομμωτήριο ευτυχώς περνάς καλά. Οπότε πολλά περιστατικά, αλλά ένα πώς σου έρχεται? που θυμάμαι έτσι πρόσφατο, κάνα 2 χρόνια είναι. Κάποια στιγμή έρχεται μία πελάτησα, κλείνει το ραντεβού της, καινούργια πελάτησα, είναι γύρω στα 55 με 60, κάπου εκεί. Πολύ καθώς πρέπει, πολύ κυρία, έρχεται, λέει, έχω ακούσει για σας, για το κούρεμά σας κτλ. Λέει, ευχαριστώ πάρα πολύ. Μου λέει όμως εγώ μία ιδιαιτερότητα. Λέει. Αγχώνομαι να μου βγει πολύ ισορροπημένο το κούρεμα. Θέλω να είναι η μία μεριά με την άλλη ίδια. Δεν της υπόσχομαι εγώ κάτι, της λέω και για μας το πιο δύσκολο πράγμα είναι αυτό. Θα κάνω ό,τι μπορώ. Θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Να διασφαλίσω τουλάχιστον να ξεκινήσω. Κουρεύω, την κουρεύω, ξέρω εσείς όπως καθόμαστε στην πολυθρόνα, την κουρεύω. Εφόσον έχω χτενίσει και έχω λίγο τσεκάρει το κούρεμα και θα έλεγα ότι έχω τελειώσει το κούρεμά μου, μου κάνει, έχω την εντύπωση ότι είναι λίγο πιο μακριά από εδώ. Λέω εγώ, ας τη σηκώσω όρθια τη γυναίκα, να μπορέσω να δω το κούρεμα, να έρθω στην κοινή ευθεία, να δω αν σε περίπτωση τι φταίει. Λέω, θα μου σηκωθείτε παρακαλώ, έλατε πίσω από την πολυθρόνα. Ακούστηκε κάπως αυτό. Ναι, παρακαλώ. Να σβηστεί εδώ. Σηκώνομαι λοιπόν η κυρία, έτσι όπως είμαι εγώ πίσω, της λέω, θα μου σκύψετε λίγο και μου κάνει... Στο λόγο της... Άκου! Στο λόγο της... Δεν το πιστεύω! Όχι ρε φίλε, αυτό δεν γίνονται αυτά. Και της κάνω, δεν θα κάνουμε σεξ. Λίγο τη γραμμή μου εδώ. 2-1, δεν το πιστεύω. Αυτό έχει... Η γυναίκα κοκκίνησε εκείνη την ώρα που κατάλαβε τι έγινε. Ξέρεις, όλο αυτό πλανότανε, τέλος πάντων. Ναι, καλά να είναι. Δεν το πιστεύω. Ρε φίλε, τελικά δεν είμαστε. Τελικά είμαστε, πώς το λέγε, κάποιος το λέγε, ότι είμαστε ανιαρά προβλέψιμο είδος. Κάποιος το λέγε αυτό. Είναι στην καρέκλα, πολλά χρόνια στο πρώτο μου μαγαζί, σκάω, ψηλή τύπησα, 1,80. Της λέω, σε παρακαλώ όρθια. Δεν ξέρω σε τι ζώνη ήτανε. Τι σκεφτόταν με το φίλο της και με το που σηκώνεται όρθια. Κάνει αυτό το πράγμα ρε φίλε. Και αγάπη μου. Ναι, θυμάμαι ήταν η Γιάννη Μαστρογιάννη από το ακόμα γελάει. Δεν το πιστεύω ρε φίλε. Δεν το πιστεύω το ίδιο. Τρομερό, ναι. Εσύ θα μας πεις
Εγώ. Ναι, και εσύ. Εγώ έχω πολλά να σας πω. Τέλος πάντων, το πρώτο ένα από αυτά που έχω κάνει να είναι καλά, ο μέντορας μου, ο κύριος Βενέτης Νίκος, που τον έχω σαν πατέρα μου. Λοιπόν, τότε βάζαμε λάκ υγρή, γεμίζαμε χύμα. Σωστό. Και είχαμε και χύμα υγρό οξυζενέ. Και 60 είχαμε παλιά. Αυτό. Και βλέπω, εγώ πήγαινα κάθε πρωί, τα είχα όλα στην εντέλεια. Πήγαινα και καθάριζα το κομμωτήριο. Είμαι σίγουρος. Λοιπόν, να το βλέπει το βίντεο και τι κάνω. Παίρνω που λέτε και βάζω στη λακ υγρό οξυζενό σαραντάρι. Γεμίζω, Παρασκευή, χαμός. Πέτουσαν οι κομμωτήρες, κάνηκαν τα χέρια πολύ δυνατή λακ. Και κολλούσε και είχαν ανοίγαν τα μαλλιά. Ναι. Μου λέει, έλα σου πω. Δεν θα σου πω, σπίτι μου. Τι έχεις βάλει μέσα. Λέω, τι λακ. Πάμε να μου δείξεις. Και βλέπω το πετώνει. Μαχαίρι στην καρδιά. Μιλάμε, είχε, δηλαδή από τις 10 μέχρι τις 4 η ώρα πέτουσαν οξυζενές. Πώς δεν τυφλώθηκε καμία, πώς. Μιλάμε, τότε ξέρεις, είχαν και τα κοκόρια και τα αυτά. Ναι, μιλάμε. Θεία πρόνοια. Δεν τυφλώθηκε καμία. Λοιπόν. Τότε ειδικά μέσα πραγματικά. Ναι, ήταν. Τώρα τι Υπήρχε 60 οξυζενέ τότε. Φίλε, πώς δεν τυφλώθηκε. Δουλεύαμε. Ξέρω ότι ανοίγα τα μαλλιά και με πενιντρόλ, αυτό που βάζουν οι λαδόρες. Έχω ακούσει τέτοια. Ναι ρε, ο πατέρας μου. Τότε ήταν αυτά, δεν πήγε. Λοιπόν, εδώ στο φίλο μου τον Γιώργο, τον οποίο εκτιμώ, θα κάνω και μία έρευνα που είναι off the record. Είχες μία κοπέλα, την Κική, πώς τη λέγανε, εξαιρετικό άτομο. Η οποία ήταν μία κοπέλα που μου έστελνε μηνύματα για τον τρόπο που κουρεύω και σου έκανε ισιωτικές. Η οποία αυτή η κοπέλα έφυγε από τη ζωή. Τότε ήταν λίγο πολύ που τον γνώρισα τον Γιώργο, είχαμε στο Lemon Pop City ήμασταν και σε είδα για πρώτη φορά και τον είδα πόσο θετικός ήταν και μετά που είχα πει στον Τόλι ότι αυτό που κάνεις με την αγάπη, ναι, που ήθελα... Που κάνουμε. Τέλος πάντων, εσύ το οργάνωσες, μαζί το κάνουμε ήταν μια εξαιρετική χωρίς κίνηση εσάς, από συνάδελφο. Το οποίο αυτό έτσι θέλω να πω, ότι να πούμε και δύο λόγια γι' αυτό. Ότι γίνει θεσμός. Ξεκινάμε έτσι και μετά θα καταλήξουμε λίγο σε αυτό. Βίωσες κάτι που ήταν λίγο μια εξαιρετική κοπέλα, γιατί με προσέγγιζε και μου έλεγε κάποια πράγματα και νόμιζα ότι κούρευε, αλλά η κοπέλα έκανε λίανση, θεραπείες λίανσης τέλος πάντων και ήταν ένας εξαιρετικός άνθρωπος. Πόσο δύσκολο ήταν αυτό το πράγμα να το διαχειριστείς μέσα στο χώρο σου με έναν άνθρωπο που είχε τόσο θετική ενέργεια, γιατί πρέπει να είναι θετικός άνθρωπος, πάρα πολύ. Δεν μπόρεσα να διαχειριστώ και τώρα που με ρωτάς να το μοιραστώ μαζί σου, φορτισμένος είμαι. Το συναίσθημά μου είναι χαρμολύπη, εντάξει, χαρά, γιατί η Κυριακή δεν ήταν ένα συμβατικό μοντέλο σαν και εμένα. Η Κυριακή ήταν άγγελος επί της γης. Έλεγα δεν γίνεται μια γυναίκα στον 21ο αιώνα να είναι τόσο αγνή. Αφού ήμουνα επιφυλακτικός. Έλεγα δεν γίνεται. Κι όμως για κάποιους λόγους που εγώ δεν μπορώ με τη λογική μου να τους απαντήσω, αυτή η ψυχή ήρθε και διεκδίκησε, να μπούμε σε λεπτομέρειες, τη θέση αυτή. Με πήρε τηλέφωνο. Δούλευε σε έναν άλλο συνάδελφο κλπ. Και της είπα: εγώ δεν θέλω, εγώ βαθιά της λέω, ψάχνω κλπ. Και μπήκε με έναν τρόπο λίγο, θα έλεγα, κτητικό, με τον όγκο της όπως ήταν. Και τον πρώτο μήνα έκανε 8.500 ευρώ τζίρο από κερατίνες. Μία ψυχή η οποία εγώ δεν έχω γνωρίσει άλλη. Και δεν έχω γνωρίσει άλλη ψυχή με τόση πείνα και δίψα για τη δουλειά της Τόλη, Γιώργο και Σταμάτη. Δηλαδή η κοπέλα ήταν, Γιώργο, είχε τελειοθυρία, είχε πάθος, είχε... Εγώ λόγος, επειδή μου έχεις μιλήσει και έχεις τόσο έμφαση σε αυτό που λες, συγγνώμη αν σε φέρνω σε δύσκολη θέση, αλλά είναι κάτι που ο κόσμος πρέπει να το ακούσει. Καλό μου κάνει. Ναι. Πρέπει να ακούσει και την ανθρώπινη πλευρά. Ναι. Δηλαδή, ότι αυτός που έχει μια επιχείρηση δεν είναι ότι κάνει αφέμαξη από τον άλλον. Υπάρχουν και κάποιοι άνθρωποι που έχουν και την ανθρώπινη πλευρά. Ωραία, πολύ ωραίο. Ειδικά με την Κυριακή, της έδωσα τόσο και μου έδωσε τόσο. Εντάξει. Με τη λογική δεν μπορώ να το απαντήσω. Την Κυριακή την έφερε ο ουρανός για να διδαχτώ πράγματα. Αυτό. Και είμαι ευγνώμων.
Και αυτό που κάνεις με το φιλανθρωπικό, πώς το σκέφτηκες? Αυτό το φιλανθρωπικό πώς το σκέφτηκα. Είναι μία ανάγκη, έτσι, μία ανάγκη το να βγω λίγο έξω από τον εαυτό μου. Ό,τι κάνουμε είναι γύρω από τον εαυτό μας. Μπορεί ακόμα και αυτό που κάνουμε τώρα. Μπορεί να έχει και αυτό υπέροχο, δεν ξέρω να το απαντήσω. Η αλήθεια είναι ότι την ιδέα αυτή την είχε ο Παναγιώτης ο Προκόπης. Του Παναγιώτη ιδέα, εκείνος τη γέννησε. Να είναι καλά. Ένα συνεργάτης μου. Ένα συνεργάτης μου που έχει στο Χαλάνδρη, έχει ανοίξει κομμωτήριο δικό του. Με κάτι παιδιά έτσι από το κομμωτήριο. Και έγινε θεσμός, γιατί πραγματικά νομίζω ότι πρώτα εμείς κερδίζουμε. Δηλαδή δεν περνάμε καλά, ρε παιδιά. Ναι. Και έχει γίνει θεσμός τώρα σχεδόν 10 χρόνια. Από το 12 το κάνουμε μόνο στα χρόνια του COVID, ας πούμε. Και φέτος είχα ένα δισταγμό να το κάνω. Όχι, εγώ το έλεγα στον Τόλι, πες του όποτε το κάνει, έρχομαι μέσα. Νομίζω ότι. Εμένα, επειδή παίζει μουσική και είμαι χαλαρός εκεί, ναι, δεν έχει. Ναι. Δεν ήταν ωραία, ρε παιδιά, για πείτε λίγο. Εξαιρετικό. Όλοι αυτό λένε, ρε παιδιά. Είναι ένα αναστάσιμο πάρτι. Και η γεύση που μένει έτσι για μέρες μετά. Έτσι, και ανταποκρίνει το κόσμο. Πολύ. Και είναι πολύ θετικό αυτό, γιατί σε αυτές τις δύσκολες... 5.000 ευρώ συμπλήν. Το έμαθα εδώ, ναι. Του χρόνου εύχομαι να καλέσει και εμάς να είμαστε κοντά. Πρέπει να είναι ανοιχτό για όλο τον κόσμο. Τι να καλέσω να είμαστε εκεί. Χωρίς εσάς δεν κάνω τίποτα. Δηλαδή... Ευλογία. Αυτό που έκανες είναι σημαντικό. Λοιπόν, αν θέλαμε να δώσουμε μία συμβουλή στα νέα παιδιά, ξεκινούσε το παιδί και σας έλεγε να γίνω κομμωτής. Ή κάποιος φίλος. Γιατί υπάρχουν φίλοι που με παίρνουν τηλέφωνο, ρε Γιώργο, πού να πάει, σε τι σχολή, να φύγει έξω, να κάνει, και παιδιά που είναι πολύ καλά στο αντικείμενό τους. Βέβαια, εγώ η πρότασή μου είναι να κάνουν κάτι πρώτα, να δούνε λίγο, να έχουν ένα μέτρο σύγκρισης και μετά να φύγουν έξω. Ποια θα ήταν αυτή? Τι συμβουλή θα δίνατε κάποιον που θέλει να ασχοληθεί με την κομμωτική? Να ασχοληθεί με την κομμωτική. Ναι. Προσέχτε, με την κομμωτική, όχι με την αντρική κοπή μόνο. Με την κομμωτική. Με την κομμωτική. Ή την επιχειρηματικότητα. Εγώ μιλάω για την κομμωτική, κάποιος που θέλει να πάει να σπουδάσει και μετά θα δει τι θα κάνει. Για το κομμωτήριο δηλαδή. Ναι, να μάθει να κουρεύει, να βάφει, την τέχνη να στενίζει τις κομμωτικής. Τώρα, με λύπη θα το πω εγώ ότι ναι, επειδή οι περισσότεροι κομμωτές της εποχής μου πηγαίναμε αντίστροφα. Δηλαδή, τελειώναμε μια σχολή, ενός χρόνου ήταν κιόλας τότε. Μπαίναμε σε ένα κομμωτήριο, ψιλοκουρεύαμε, στραβοκουρεύαμε, σταματάγαμε, πηγαίναμε στο Σασούν, μαθαίναμε και ξανά πάλι από το μηδέν. Δηλαδή, αυτό για μένα ήταν εντελώς ταλαιπωρία και δεν είχαμε μπρος-πίσω. Θεωρώ ότι όλοι τότε περισσότεροι κάνανε. Επειδή το έζησα αυτό, θα έλεγα όχι από την αρχή. Φύγε στο εξωτερικό αν μπορείς, αν έχεις τη δυνατότητα, ή αλλιώς, αν δεν έχεις τη δυνατότητα, υπάρχουν άνθρωποι εδώ, πραγματικά, που μπορείς να πληρώσεις και να σε μάθουν σωστά. Όπως κάνεις εσύ και όχι επειδή, γιατί σου έχω στείλει και άνθρωπο δικό μου και δεν το λέω. Ωραία, δεν είσαι καλλιτέχνης, δεν είσαι τίποτα. Αφού ξέρεις τώρα, έχουμε μιλήσει. Ωραία. Που σημαίνει ότι μπορεί, αλλά έτσι όμως συγκεκριμένα 1, 2, όχι 3, για να μπορέσει να πάει στο κομμωτήριο και να έρθει και να δουλέψει στο σωστό. Γιατί σου δημιουργεί την ανάγκη τώρα να το αναπτύξω και λίγο? Να πάει έξω. Τι είναι αυτό που εδώ πιστεύεις δεν υπάρχει? Θα σου πω, προηγουμένως μίλησες για το One, που είναι... Ναι, το ένα. Τι γίνεται? Το θετικό με αυτό το κομμάτι είναι ότι μπορεί να δουλέψει το παιδί 5 ώρες τη μέρα, 2 φορές την εβδομάδα, αλλά πριν θα έχει εκπαιδευτεί και θα κουρεύει όπως κουρεύουν όλοι εκεί μέσα. Ναι, αυτό είναι στάνταρα. Εκεί είναι το λάθος. Τι γίνεται? Δεν θα κουρεύω εγώ έτσι και ο άλλος έτσι και ο άλλος έτσι. Ωραία, θες να πω λίγο κάτι για τον κόσμο το οποίο δεν το ξέρει. Η εκπαίδευση σε τόσο υψηλά στάνταρ είναι το εξής. Υπάρχει κάποιος που δείχνει στους junior. Αυτός ο κάποιος ελέγχεται από τον πιο πάνω. Ο πιο πάνω από τον πιο πάνω. Όταν αυτός ο κάποιος μετά από 3 μήνες θα έρθει και θα πει θέλω να μου κάνεις αυτό το σχήμα, να μου το σχεδιάσεις, να μου το αναλύσεις και να μου πεις ποια ήταν τα προβλήματά σου. Ελέγχεται αυτός που κουρεύει και αυτός που έχει δείξει. Ψάχνει να βρει τα μοντέλα και αυτό βέβαια απαιτεί μια διαδικασία καιρού. Ούτε σε 6 μήνες, ούτε σε 4 μήνες. Και πρόσεξε, δεν αφορά την κόπη μαλλιών, αφορά και το χρώμα. Και δεν έχει να κάνει με ποια εταιρεία συνοδεύεται. Αυτά που μαθαίνουν τα παιδιά αυτά, αν αύριο πάνε σε ένα άλλο κομμωτήριο και είναι με άλλη εταιρεία, τι κάνει? Ανοίγει το χρωματολόγιο, βλέπει το χρωματικό κύκλο, το κλείνει και βάφει.
Γι' αυτό θέλω να πάω στο εξωτερικό. Όχι να προσβάλλω την Ελλάδα. Όχι. Απλά η δομή είναι καλύτερη. Απλά σήμερα, ευτυχώς, ναι, δεν θέλω να τα ισοπεδώνω όλα. Υπάρχουν κάποιοι κομμωτές, καλή ώρα και εδώ, καλή ώρα δηλαδή που μπορώ να στείλω το παιδί μου και να του πω κάτι πρέπει να δεις εκεί πέρα τον τρόπο ώστε να μπορούμε να μιλάμε και στην ίδια γλώσσα. Δηλαδή. Ναι. Σίγουρα οι συγκεκριμένοι άλλοι το λένε διαφορετικά. Εγώ ίσως μεγάλωσα με το ABC. Απλά η βάση πάνω κάτω το ίδιο. Έχουμε το ίδιο πράγμα, δηλαδή. Έχουμε το ίδιο σκεπτικό. Για μένα αυτό θα έλεγα σε ένα νέο παιδί. Εσύ, Γιώργο. Εγώ έχω να πω ότι στην εποχή της εικόνας τίποτα δεν είναι όπως φαίνεται. Δεν μπορεί ένας νέος που ξεκινάει τώρα χωρίς μεθοδολογία, έτσι, να μπει στην η τεχνογνωσία έχει ένα manual, έτσι. Δεν θα μάθει να κουρεύει από το κινητό. Προσοχή στις αυθεντίες, να μην του φιλτράρετε να τα φιλτράρει ό,τι του σερβίρεται, να είναι ανοιχτός και θα βρει την άκρη. Υπομονή και επιμονή. Λίγο πιο αργά και το ταξίδι είναι υπέροχο. Συμφωνώ. Στον πηγεμό για την Ιθάκη, Ναι. το ταξίδι, παιδί. Το άλλο μου. Συμφωνούμε. Τέλος. Αυτό το κλείσα τα παιδιά μου παντού. Συγγνώμη, αλλά θυμάμαι προηγουμένως αυτό που έκανες. Επιμονή σε αυτό που κάνει. Εκπαίδευση. Αυτά που μου πει η δασκάλα μου. Ποιος θα χτενίσει καλύτερα το κούρεμά σου, ποιος θα βάψει καλύτερα το κούρεμά σου και το καθεξής. Να βλέπει δηλαδή ότι κάποια στιγμή, όταν είσαι στα 2-3 χρόνια, δεν σε πιάνει λίγο, άντε πότε θα γίνω καλός, καλός, πότε θα είμαι καλός. Κάπου εκεί λοιπόν πιάνω τη δασκάλα μου και σου λέω πότε θα γίνω καλός. Γυρνάει και μου λέει, Τολί, έλα λίγο. Όταν νιώσεις, μου λέει, καλός, όταν νιώσεις πολύ καλός και ότι είσαι σούπερ, παράτα την κομμωτική δεν έχεις τίποτα να προσφέρεις. Νομίζω ότι με έκλεισε εκεί. Είναι ένα μεγάλο ταξίδι, το οποίο έχει συνέχεια εμπειρίες, είναι όπως η ζωή, έχει τα προβλήματά της, έχει τα πάνω και τα κάτω της. Ούτε λόγος. Έτσι. Αυτό που θέλω να πω, όποιοι ασχοληθούν σαν τεχνίτες και θέλουν να γίνουν καλοί και αφιερώσουν χρόνο και αφιερώσουν χρόνια, τα λέω σε βάθος, βιωματικά, μην ρίχνει την αξία του, έχει φτάσει μέχρι εκεί με την αξία του, μην τη ρίχνει για κανένα λόγο. Δηλαδή, δεν μιλάω μόνο οικονομικά, μιλάω γενικότερα. Να πονέσει δηλαδή, γιατί βλέπω παιδιά χρηματικά και όχι, εφόσον έχουν εκπαιδευτεί, μετά ρίχνουν την αξία τους. Δυστυχώς. Να μην ρίχνουμε την αξία μας σαν κομμωτές, εκεί πέρα θα περάσουμε στο επόμενο βήμα που λέμε, να μην μας βλέπουν οι πελάτες μας. Έτσι. Αυτά. Εγώ πάντως είμαι ανήσυχος και πρόθυμος και ανοιχτός τι θα μπορούσα να κάνω. Θα μιλήσω για τον εαυτό μου. Το κάτι της για τα νέα παιδιά που έρχονται. Με έναν τρόπο. Δομημένο κάπως. Κοίτα, εγώ. Μπορεί να το ακούνε τώρα κάποιοι σχολές. Ένας λόγος, συγγνώμη που σε διακόπτω, του χειρόσοφου και το έχω πει προηγουμένως, είναι ότι βλέπω έλλειψη στην κοπή μαλλιών που αφορούν γυναίκες. Να ανοίξω μια παρένθεση, να πω ότι η διαφορά αντρικού με γυναικείου δεν είναι τίποτα άλλο από την επιλογή μήκους. Τα κοπτικά εργαλεία που έχουν, δηλαδή η μηχανή που έχουν τα νέα παιδιά, είναι ένα αξιοσέβαστο και είναι ένα εργαλείο σεβαστό για την κοπή μαλλιών. Με λυπεί το γεγονός όμως ότι δεν θα βρούμε νέα παιδιά να θέλουν να ασχοληθούν με την κοπή σε γυναίκες. Και αυτό γιατί τους φαίνεται παράξενο οι γυναίκες. Το μπρο που είναι 18 και έχουν πελάτη τώρα ή το 25 ή το 30, αύριο 35 θα γίνει 45. Τα μήκη θα μακρύνουν και το πώς διαχειριζόμαστε τα μήκη μαλλιών χωρίς αυτά τα κοπτικά εργαλεία θα είναι ένα πρόβλημα. Έτσι νομίζω εγώ. Ήδη μεγάλες εταιρείες έχουν αρχίσει πλέον και φέρνουν στο προσκήνιο πιο κοντά μήκη μαλλιών, σε κυρίες, και στους άντρες μακραίνουν τα μαλλιά. Άρα τα πράγματα λίγο πολύ θα αλλάξουν και λίγο αυτό το
το ύφος που είναι σεβαστό και εγώ δεν μπορώ να εναρμονιστώ γιατί είναι κάτι άλλο, το οποίο όμως πρέπει να το δω και το βλέπω και το σέβομαι. Και αυτή είναι η ανάγκη μου που μου έχει δημιουργηθεί, γιατί όταν εγώ βλέπω έναν εκπαιδευτή της σχολής που είμαι και πρέπει να παραδώσει εργασία στον ιδιοκτήτη, αλλά και ο ιδιοκτήτης πρέπει να τον εδεί ο μαθητής και να αλλάξουν κούκλες και αυτό γίνεται σε κάτι που δεν το βλέπει κανείς και είναι τρόπος εκπαίδευσης, τότε λες ότι το πράγμα έχει πάει αλλού και όταν βλέπεις πώς εκπαιδεύεται κάποιος για να φτάσει το επιθυμητό, αλλά και για να ξεφύγει από τον ανταγωνισμό, τότε εσύ βλέπεις ότι τα πράγματα αλλάζουν και έχουν αλλάξει πάρα πολύ. Γιατί πλέον η προσφορά των εκπαιδευτών είναι πάρα πολύ. Μπορείς να φέρεις τον οποιοδήποτε εδώ. Το θέμα όμως είναι ότι στην τελική αυτός που θα σου δείξει την ανάγκη για την κυρία Μαρία, για τον Τάσο, τον Μάκη και εσύ θα παίρνεις τα 1.000 λεφτά και θα αξιοποιείς, γιατί έχεις δουλέψει πολύ πριν την τεχνική, έχεις δουλέψει το μυαλό σου να αρχίσει να σκέφτεται με μία διαφορετική έννοια. Όχι να κάνεις copy-paste το κούρεμα, αλλά να παίρνεις τα δεδομένα του πελάτη και να το κάνεις κούρεμα. Να το λύνεις με ένα θεώρημα που λέω εγώ και το λέω σε παιδιά που δείχνω. Οι κούκλες είναι εξαιρετικά εργαλεία. Και εγώ κουρεύομαι, τα βγάζω. Αλλά δεν είναι η ανάγκη. Τα χρώματα, τα περίεργα, τα μπαλαγιές είναι πολύ ωραία. Αλλά το μπαλαγιές είναι κάθε 3 μήνες. Η ρίζα όμως να βγει ατόφια και να της πεις ότι και η κυρία που δουλεύει σε ένα πολυκατάστημα και πουλάει βαφές και να σου πει τα νούμερα, εγώ δεν θα στο βγάλω όπως το κάνω εγώ, γιατί έχω δουλέψει νερό, χρώματα. Σχεδιάζω το εκτέλεσμα, δείχνω το χρώμα και ότι υπάρχει ένα υπόβαθρο, αυτό δεν θα μπορέσει να αντικαταστήσει. Αλλά αυτά θέλουν δουλειά. Και εκεί έρχομαι και λέω εγώ, και δεν ξέρω αν συμφωνείτε, είναι που πάσχουν οι σχολές. Γιατί εκπαιδευτές είναι πάρα πολλοί. Το να πάρεις ένα παιδί που έχει βγει πρώτο στην πρώτη χρονιά, εμένα δεν μου λέει κάτι. Γιατί εγώ είμαι 53 και για να φτιάξω αυτό που έχω φτιάξει, θα έχω φτιάξει τα τελευταία 15 χρόνια. Γιατί τα προηγούμενα 20 ήμουν γιούχου. Και θέλει και δουλειά. Γιατί ο ανταγωνισμός είναι πολύ μεγάλος. Και τα κομμωτήρια που θα επιβιώσουν θα πρέπει να έχουν να κάνουν στον άνθρωπο, την προσωπικότητά του, στον καλλιτέχνη, στον άνθρωπο που πιστεύει σε αυτό που κάνει, αλλά ταυτόχρονα είναι και ευγενής, και σε έναν άνθρωπο που είναι διαφορετικός, αλλά θα κάνει αυτό που είναι να κουρέψει και να βάψει με σύστημα. Και πιστεύω σε αυτά τα τρία, γι' αυτό και είστε και καλεσμένοι εδώ. Γιατί αντιπροσωπεύεται ο καθένας. Άμα ήθελε να μην έρθεις. Μα εκεί δεν είναι η ομορφιά, στη διαφορετικότητα. Ναι, βέβαια. Και η δυσκολία, αν θες όμως. Έτσι. Αυτό. Έτσι. Γιατί το να μπορέσω να είμαι με τον καθένα σας, γιατί εγώ μέχρι τα 42 δεν είχα φίλους κομμωτές. Γνώρισα τους παθαριώτητες, μετά ήρθαν ο ένας με τον άλλον και ξέρεις. Και είναι άνθρωποι που ο καθένας έχει μια διαφορετική δεξιότητα, αλλά ρε παιδί μου, δεν είναι ότι εκτιμάω για την προσωπικότητα. Ακριβώς. Για τη διαφορετικότητα και την ταυτότητα. Φυσικά ούτε λόγος. Αυτό είναι. Μα ρε παιδιά, αυτή είναι η ομορφιά. Και μέσα αυτό από το μεγαλείο. Μέσα από εκεί θα βγει το κοινό καλό. Πιστεύω για όλους. Και οι άνθρωποι και οι εταιρείες που βγάζουν τα προϊόντα τους και θέλουν να πουλήσουν, αλλά να ξέρουν ότι αυτός που παίρνει το εργαλείο τους και έχει γίνει μια έρευνα θα το αξιοποιήσει στο μέγιστο. Γιατί ας πούμε όταν μου βάζουν οι περισσότεροι ένα αφρό στα μαλλιά και το βάζουν με τα χέρια που το βάζαν πριν 20 χρόνια, αλλά πρέπει να μπει με χτένα γιατί θα αποδώσει το προϊόν καλύτερα, και αυτοί που το μεταφέρουν ως πληροφορία δεν το κάνουν σωστά, εκεί υπάρχει πρόβλημα. Όπως έχει ανέβει η τεχνογνωσία της εταιρείας, έτσι έχει ανέβει και η τεχνογνωσία κάποιων ανθρώπων που το ψάχνουν. Έλα εδώ, έχουν κάνει αυτό. Και αυτό γίνεται σύστημα. Αυτό θέλω να πω. Λοιπόν, ένα τελευταίο, πώς βλέπετε την κομμωτική στην Ελλάδα, τι θα θέλατε να αλλάξει και τι είναι αυτό που σας έχει μείνει από την κομμωτική αυτή τη στιγμή. Έχετε κάτι θετικό, έχετε αρνητικό, βλέπετε να προχωράει, βλέπετε κάποια στασιμότητα, έχετε κάποια ανησυχία. Νομίζω ότι όλος ο κόσμος έχει αλλάξει μετά το COVID-19. Αυτό είναι ότι πρέπει να προσαρμοστούμε σε νέες προκλήσεις, νέα δεδομένα. Και από εκεί και πέρα να προχωρήσουμε. Εγώ αυτό που πήρα, αυτό που λέμε το COVID-19,
πάλι δεν πρέπει να δούμε την άλλη πλευρά, που χαίρομαι γι' αυτό. Την ανάγκη που είχε ο κόσμος να ανοίξουν τα κομμωτήρια. Δηλαδή, αυτή η δύναμη, αυτό θέλω να κρατήσω. Ξέρεις τι έγινε. Αυτό το πράγμα έγινε, αλλά δεν το εκμεταλλευτήκαμε. Συμφωνώ. Θα συμφωνήσω. Αυτό όμως, εγώ είμαι μαζί σου. αν μπορέσει να καταλάβουμε τη δύναμή μας. Βέβαια. Ωραία, και στην αξία και στην τιμή μας και το έχουμε πει χιλιάδες φορές. Τα μαλλιά είναι βιτρίνα στον άνθρωπο. Είναι η πιο εύκολη αυτό, για μένα. και μη ακριβή αλλαγή που μπορεί να κάνει. Έτσι. Αν αυτό την ενέργεια μπορούσε να την κάνει ουσιαστική κάποιος, θα μπορούσαν όλοι μας να έχουμε όφελος. Όλοι. Από τη Δράμα, από τη Πάνω, από τη Βόρεια Ελλάδα μέχρι κάτω την Κρήτη. Παντού. Δεν θα πεθάνει ποτέ. Μην ξεχνάμε ότι ο τζίρος της ομορφιάς είναι μεγαλύτερος από των αυτοκινήτων. Αυτό είναι κάτι που δεν το ξέρω. Αυτό είναι 3 σε σχέση με την πόλη. Είναι τόσο μεγάλο ο κλάδος μας συνολικά. Είμαστε πολύ δυνατοί και πρέπει να σεβαστούμε πρώτα τον εαυτό μας για να μπορεί να μας σέβεται και ο πελάτης μας και ακόμα και ο συνάδελφός μας τα πάντα. Για μένα αυτό είναι. Δεν θα πεθάνει ποτέ κομμωτική. Από εμάς είναι. Γιώργο μου. Να προβλέψω σε 10-15 χρόνια. Δεν ξέρω, ό,τι θες εσύ. Δεν μπορώ. Ναι. Δεν είμαι προφήτη. Αυτό που βλέπεις τώρα. Σίγουρα θα είναι διαφορετικά. Δεν ξέρω πώς θα είναι. Έτσι, στο παρόν να μείνουμε. Εχθρός του καλού το καλύτερο. Θα έχεις βγει σύνταξη. Και εγώ πιστεύω. Δεν το βλέπω. Εσείς μπορεί. Δεν το βλέπω. Είναι κομμάτια. Εσείς μπορεί. Θα πάει για σύνταξη και δεν το θέλω. Δεν το δέχομαι. Σε 15 Η έχω βγει σύνταξη γι' μεγαλύτερη αυτό. ευκαιρία όλων των εποχών είναι στη νέα γενιά. Αυτοί πρέπει να το πάνε πιο πέρα. Μα η νέα γενιά είναι. Θα πάρουν μια πρίκα από εμά, την όποια, αυτή, και να το πάνε πιο πέρα. Έτσι. Με δουλειά. Εκεί στεκόμαστε. Μόνο. Ακριβώς. Με ευκολία, η ευκολία είναι απάτη. Όποιος τους λέει ότι θα γίνετε γρήγορα, καλοί κομμωτές, με φήμη και χρήμα, τους λέει ψέματα. Αυτό. Και είναι ανήθικο να το κάνουν αυτό στον εαυτό τους. Εντάξει, μόνο με δυσκολίες. Αβασάνιστα τίποτα δεν γίνεται. Οι μάχες πετυχαίνονται πάντα. Θα υπάρξουν και σε 12 χρόνια μεγαλώνουμε, βγαίνουμε σύνταξη, θα πάρω το φουσκωτό μου να φύγω. Θα έρθει ο επόμενος, ανοίγονται οι δρόμοι. Έχετε καινούργιο δηλαδή για να Αλλά Τα έχει φτιάξει όλα φουσκωτά. Τέλος, δεν είναι Έτοιμος στο ψαρά. εγώ δεν βλέπω με φουσκωτό το τζάμπο. Λοιπόν, παιδιά, θέλω να σας ευχαριστήσω. Σας αγαπάμε πολύ. Ήταν ό,τι πιο φιλοσοφικό έχω κάνει και ταυτόχρονα. Και να είναι πραγματικό όμως, εφαρμόσιμο. Ναι. Όπως και τα μαλλιά. Το να βλέπουμε μία κολεξιόν που είναι υπερπαραγωγή και να μην τα φοράει στην καθημερινότητα, για μένα δεν έχει μεγάλη αξία. Γιώργο... Έτσι, και ό,τι λέμε τώρα να είναι χειροπιαστό για το παιδί που ακούει. Και για τον καταναλωτή. Αυτό. Αν θα κουρευτείς στον Τόλι, πρόσεξε όταν θα σου πούνε σκύψε. Σε παρακαλώ. Θα πάω με πανοπλία. Και οι δύο είναι επικίνδυνοι. Δεν ξέρω αν θα το πιστέψουν. Δεν ξέρω αν θα το πιστέψουν ότι είναι αλήθεια. Δεν θα ξαναπάω την άλλη φορά. Ξέχασέ το. Δεν το ξέρω ότι δεν το κανονίσαμε από κάτω. Μα δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνονται. Είναι επικίνδυνο. Μας το Γιάννη γελάει ακόμα. Λοιπόν, ήταν μία εκπομπή χερόσοφη. Δεν ξέρω, απίστευτη. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Ντόλι τον Παπαδόπουλο, τον Σταμάτη τον Κανελόπουλο, τον Γιώργο τον Χριστοφίδη. Και εμείς πάνω απ' όλα και πίσω. συγχαρητήρια εμείς. Τον άνθρωπο που είναι πίσω από την κάμερα. Είναι μια κούκλα, να τη δείτε, να την βγάλει μια φωτογραφία να τη βγάλεις. Ευχαριστώ όλο τον κόσμο. Η Κομμωτική έχει και αυτό το πρόσωπο. Ανθρώπους με υψηλή ποιότητα, γιατί για μένα είναι άνθρωποι που έχουν πολύ υψηλή ποιότητα, έχουν κουραστεί για αυτό που έχουν κάνει και πασχίζουν κάθε μέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και να κλείσουμε με ένα ωραίο που έχει πει ο Ντοστογεύσκι. Η ομορφιά θα σώσει τον κόσμο. Αυτό. Σωστό.